18 Μαΐου σήμερα, το 25. Ήρθα μια βόλτα μετά τις βροχές, τις πολλές, δεν μπορούσα να έρθω πιο νωρίς επειδή είχε βροχές. Ήρθα να επισκεφτώ τον αλπικό μου κήπο. Ο αλπικός μου κήπος έχει νάνες, οι περιβόητες και οι σπάνιες νάνες, οι οποίες αυτή τη στιγμή έχουν μεγαλώσει αρκετά, αλλά είναι τρυφερές. Θα μαζέψω μόνο φύλλα σε τη φορά, γιατί μεγάλωσαν πολύ λόγω βροχών και τα πώς είναι. Λοιπόν, οι νάνες βγαίνουν πάνω από τα 1800 υψόμετρο. Είναι ένα αλπικό είδος βλήτου που βγαίνει. Η νάνα είναι σπάνιο, δηλαδή σε όλα τα άγραφα όπου έχω περπατήσει, μόνο σε 2 σημεία έχω βρει τέτοιο πληθυσμό. Έτσι, αν έχει ένα-δύο, δεν παντού μπορείς να βρεις ένα-δύο φουντίτσες μικρές. Οι νάνες βγαίνουν, είπαμε, πάνω από το 1800 υψόμετρο και βγαίνουν σε κοπρισμένα διάσελα. Το διάσελο είναι, όποιοι ξέρουν τι είναι το διάσελο. Σε κοπρισμένα. Αυτές κάποτε τις ξερίζωναν και τις έπαιρναν στα σπίτια τους και γι' αυτό έχει εξαλειφθεί ο πληθυσμός τους. Τώρα αυτές εγώ τις έχω πετύχει τυχαία μια φορά πριν χρόνια και είναι πάντα εδώ, πάντα με περιμένουν. Ήρθα να πάρω το μερίδιό μου. Αυτά. Και ο τρόπος που μαζεύεται η νάνα είναι απλός. Διαλέγουμε τα τρεφερά και την κόβεις χωρίς να την ξεριζώνεις. Δηλαδή αυτό έχει μεστώσει. Μπορείς να κόβεις βέβαια τα φύλλα, αλλά αυτό π.χ. που δεν έχει το σποράκι πάνω είναι το καλύτερο. Και έχεις ένα σιτάκι, δεν μπαίνουν σε σακούλα νάιλον, μαραγκιάζουν και γίνονται πίτα, βραστά, σοταρισμένα στο τηγάνι με βούτυρο, και είναι απίστευτο. Εντάξει, είναι μακριά, έκανα 3 ώρες από Καρδίτσα και 3 ώρες για να γυρίσω. Και διαλέγεις αυτά τα τρυφερά, δεν ξεριζώνουμε, δηλαδή είναι σαν βλήτο, απλά είναι αλπικό βλήτο. Δεν σας είπα όμως το καλύτερο για τις νάνες. Επειδή βγαίνουν, είπαμε, πάνω από 1800 υψόμετρο, οπότε δεν έχει ούτε φάρμακα, ούτε Roundup, ούτε τίποτα, ούτε ζώα περνάνε να κατουρίσουν, ξέρω εγώ, πάνω και να κατουρίσουν, δεν πειράζει. Λοιπόν, τι μπορείς να κάνεις με τις νάνες αφού είναι τόσο καθαρές? Είναι να τις βοσκήσεις επί τόπου. Μιλάμε, είναι γίνεσαι και ζώο. Υπόψη δεν τις τρώνε οι αγελάδες. Υπήρχε ένας μύθος ότι πρέπει να τις προλάβεις πριν να ανέβουν τα κοπάδια πάνω. Δεν τις πειράζουν, δεν τις τρώνε. Δεν έχω βρει φαγωμένη νάνα. Αυτά. Και αφού μαζέψουμε τις νάνες που μπορώ να μεταφέρω στη μηχανή, γιατί χαμάξι δυστυχώς δεν. Κοιτάξτε πόσες έμειναν ακόμα. Είναι σαν να μην έκοψα καμία. Άμα το προσέχεις το μέρος, δεν το χαλάς, δεν ξεριζώνεις, δεν παίρνεις. Δηλαδή, άμα φέτος άμα ερχόταν κάποιος και τις μάζευε όλες, του χρόνου μπορεί να πάει κοροναγράμματα άμα βγάλει όχι. Ενώ τώρα, του χρόνου θα έχει τόσες και περισσότερες, γιατί έχω αφήσει όλα τα σποράκια. Έτσι κι αλλιώς δεν τρώγονται. Εντάξει, τρώγονται τα φύλλα, αλλά τα σποράκια τα αφήνεις για να ρίξει, να γεμίσει. Αλλά άμα δεν έρθουν ζώα πάνω να κάνουν τα κακά τους για να πάρουν λίπασμα, δεν θα εξαλειφθούν κι αυτές. Αλλά δεν νομίζω, τις πετυχαίνω αρκετά χρόνια εδώ.